πάει στον άντρα της, του λέει να πάω, να κάνω. Λέει ναι, salvami da prigione. Vai Sicilia, no, passare all'onore. Πήγαινε και μου σκέφτεσαι την τιμή. Dormi con capitano, τιμήσουμε τον τύπο, salvami da prigione. Σώσαμε τη φυλακή. Παρ' όλα αυτά πάει η Σιτσίλια εκεί πέρα, κάνει τι κάνει. Το πρωί που ξυπνάει, μόλις τη νύχτα, ο Βίστον Μπρούτος Σόν ξυπνάει ξαφνικά με τσανότην πούντου, ακριβώς τα μεσάνυχτα, και λέει, πω, λέει, είδα τον άντρα μου νεκρό, του λέει σε αυτόν τον τύπο. Λέει, μην ανησυχείς, αύριο το πρωί θα τον δεις εδώ, θα είναι ζωντανός. Πάει το πρωί στο παράθυρο και τον βλέπεις να κρέμεται στο κρύο. Οπότε λέει, άτιμε καπιτάνιε, ανάξιος κλειδί καπιτάνο. Ανάξιος κλειδί που πήρε στην τιμή μου και εκείνη την ψυχή της ζωής. Αντίο καρε μοντάνια, αντίο καρε τσιτά, γεια σας αγαπημένα βουνά, γεια σας όμορφες πόλεις. Αντίο καρε παέζι, γεια σας όμορφα χωριά, η Σιτσίλια φεύγει, και πήγε και αυτοκτόνησε. Κάπου εκεί στο Καποσάντο, δηλαδή στο νεκροταφείο, βρίσκονται ρόζι φιόρ, αρτισμένα τριαντάφυλλα, φιόρ με τα Σιτσίλια και το τριαντάφυλλο της Κικυλίας,